Για να σχεδιάσουμε ένα τετράγωνο στη logo πρέπει να σκεφτούμε όπως όταν το σχεδιάζουμε με το χάρακα και το μολύβι. Θέλουμε λοιπόν να δημιουργήσουμε ένα τετράγωνο με πλευρά μήκους 200 βήματα χελώνας. Βάζουμε τον εαυτό μας στη θέση της χελώνας και σκεφτόμαστε τι θα κάναμε με το σώμα μας για να διαγράψουμε αυτό το τετράγωνο. Με τις κατάλληλες εντολές θα οδηγήσουμε τη χελώνα να κάνει τις ίδιες κινήσεις. Δηλαδή, προχωρούμε μπροστά, ας πούμε 200 βήματα, χελώνας. Μετά θα πρέπει να στρίψουμε το σώμα μας 90 μοίρες και να προχωρήσουμε πάλι μπροστά 200 βήματα. Συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο μέχρι που να βρεθούμε εκεί από όπου ξεκινήσαμε και μάλιστα με τον ίδιο προσανατολισμό. Δηλαδή η χελώνα επιστρέφει στο σπίτι της. Πληκτρολογούμε λοιπόν τις ακόλουθες εντολές στο πλαίσιο εισόδου, πατώντας Enter στο τέλος καθεμιάς. FD200, ART90, FD200, ART90, FD200, ART90, FD200, TR90. Ή εναλλακτικά, FD200, RT90, FD200, RT90, FD200, RT90, FD200, TR90. Για να εκτελέσει τις εντολές διαδοχικά αλλά όλες μαζί, θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι γενικά στον προγραμματισμό οι εντολές εκτελούνται πρώτα από αριστερά προς τα δεξιά και από πάνω προς τα κάτω, ακριβώς όπως γράφουμε τα κείμενά μας. Αν παρατηρήσουμε πόσα συνολικά βήματα έκανε η χελώνα, είναι εύκολο να συμπεράνουμε ότι τα συνολικά βήματα είναι 4x200 και επέστρεψε στο σπίτι της. Επίσης, πόσες είναι οι συνολικές μοίρες στροφής έκανε η χελώνα, εύκολα διαπιστώνουμε ότι 4x90 360. Δηλαδή η χελώνα έκανε μία πλήρη περιστροφή γύρω από τον εαυτό της.